Γεια σας. Αυτό το βίντεο έχει ως σκοπό την παρουσίαση του λογισμικού SpeechNotes και των λειτουργιών του. Το SpeechNotes είναι μια εφαρμογή η οποία έχει αναπτυχθεί από την WellSource και πατάει πάνω στις μηχανές αναγνώρισης ομιλίας της Google. Δεν χρειάζεται εγκατάσταση ή εγγραφή σε κάποιο site ή σε κάποια πλατφόρμα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να έχουμε το Google Chrome για browser και ένα μικρόφωνο. Οπότε, πάμε να δούμε τα SpeechNotes. Ωραία. Η ιστοσελίδα είναι speechnotes.co και όπως μπορούμε να δούμε, αρχικά στη σελίδα μας πετάει τον αριθμό της σημείωσης και την ημερομηνία. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ στην οργάνωση των σημειώσεων μας, καθώς μπορούμε να αλλάξουμε μέχρι και το όνομα μας, ουσιαστικά την επικεφαλίδα. Ωραία. Αρχικά βλέπουμε ότι στην περιοχή στην οποία θα γράφεται το κείμενό μας έχουμε κάποιες ενδεικτικές οδηγίες για το πώς μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει τα SpeechNotes χωρίς να γνωρίζει κάτι παραπάνω για αυτό. Χρησιμοποιούμε την δωρεάν έκδοση του λογισμικού, οπότε κάποιες από τις λειτουργίες, όπως θα δούμε, δεν μας επιτρέπονται άμα δεν αγοράσουμε την premium έκδοση του λογισμικού, οπότε θα κινηθούμε με αυτήν την έκδοση. Οπότε πάμε να δούμε τις περισσότερες λειτουργίες που έχει. Έχουμε μία μπάρα περίπου στη μέση της οθόνης, στην οποία μπορούμε να επιλέξουμε σε ποια γλώσσα θα μιλάμε για να ξέρει το SpeechNotes σε τι γλώσσα μιλάμε. Ακριβώς δίπλα του υπάρχει το εικονίδιο του μικροφόνου, το οποίο το πατάμε για να ξεκινήσει η εφαρμογή να γράφει τα όσα λέμε και πρέπει να το ξαναπατήσουμε για να σταματήσει να γράφει. Αλλιώς, ό,τι και να πούμε, το γράφει συνεχόμενα. Συγγνώμη. Αργότερα βλέπουμε μια περιοχή στην οποία μπορούμε να βάλουμε, μας έχει κάποια σημεία στίξης, έτσι, και κάποιες άλλες λειτουργίες όπως new line ή new paragraph, στα οποία μπορούμε να τα δουλεύουμε ταυτόχρονα καθώς η εφαρμογή μας ακούει και καταγράφει τα όσα λέμε. Εμείς μπορούμε να συμπληρώνουμε και σημεία στίξης ώστε το κείμενό μας να είναι πιο πλήρες. Οπότε, πηγαίνουμε, όπως προείπα, χρησιμοποιούμε τη δωρεάν έκδοση, οπότε η επιλογή του full screen είναι, δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε όπως και κάποιες άλλες, τις οποίες θα αναφέρουμε, και πηγαίνουμε στα αριστερά της οθόνης μας στο εικονίδιο που έχει το γρανάζι. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι είναι προεπιλεγμένη η επιλογή του autosave. Θα δούμε παρακάτω που χρησιμεύει το autosave και που αποθηκεύονται όλα αυτά τα κείμενα που έχουμε γράψει. Το μαύρο θέμα είναι μία από τις λειτουργίες τις οποίες δεν μας επιτρέπονται να χρησιμοποιήσουμε στη δωρεάν έκδοση, οπότε το αφήνουμε. Και το Show and Hide Help Plane είναι η επιλογή που μπορούμε να κρύψουμε και να ξαναεμφανίσουμε αυτή την περιοχή με τα σημεία στίξης στα δεξιά. Το word count δεν χρησιμοποιείται, είναι και αυτά από τις επιλογές που χρειάζεται να έχουμε την premium έκδοση. Και το user interface language νομίζω είναι κατανοητό ότι από εδώ μπορούμε να επιλέξουμε σε τι γλώσσα θα είναι η σελίδα μας.
Πιο κάτω μπορούμε να δούμε την επιλογή New Session. Οπότε, αυτό σημαίνει ότι θα μας κάνει ένα καινούριο έγγραφο, αλλά για να δούμε και την επιλογή του Autosave θα γράψουμε τώρα ένα μικρό κειμενάκι, ώστε και την επιλογή του Autosave και πού θα αποθηκευτεί αυτό. Γιατί αν δεν γράψουμε κάτι, πολύ πιθανό είναι να μην τα αποθηκεύσει καν. Οπότε, πατάμε την επιλογή του μικροφόνου και μιλάμε. Καλησπέρα. Αυτό το πρόγραμμα είναι ένα πρόγραμμα καταγραφής φωνής. Όπως είδαμε, πατήσαμε το μικρόφωνο, είπαμε αυτά που θέλαμε και το ξαναπατήσαμε για να κλείσει. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παράλληλα, καθώς μιλάμε, να χρησιμοποιούμε τα σημεία στίξης και πάμε να κάνουμε μια καινούργια σελίδα. Πατώντας το, έχουμε πάει στο Note 53, άμα θυμάστε πριν ήμασταν νομίζω στο Note 52, αν δεν κάνω λάθος. Και ξανά έχουμε όλο αυτό το... Από την αρχή μπορούμε να καταγράψουμε ένα καινούργιο κείμενο. Πιο κάτω, ακριβώς από κάτω από το New Session, υπάρχει αυτός ο φάκελος που έχει αποθηκευμένα όλα τα notes που έχουμε κάνει. Πάμε στη συνέλευση νούμερο 1 που είχαμε και βλέπετε ότι είναι αποθηκευμένη εδώ πέρα. Οτιδήποτε και σε οποιοδήποτε note και να γράψετε κάτι, αποθηκεύεται σε αυτόν το φάκελο. Αν δεν έχετε γράψει κάτι, πολύ πιθανό είναι απλά να μην το καταγράψει. Και από εδώ πέρα μας δίνει τη δυνατότητα να διαγράψουμε όποια σημείωση θέλουμε. Ακριβώς από κάτω είναι μια επιλογή η οποία μπορούμε να την πατήσουμε και να μας πετάξει απευθείας στο παράθυρο των Windows που συνδέεται με όλα τα email και να στείλουμε το κείμενό μας απευθείας σε οποιοδήποτε email θέλουμε. Πιο κάτω μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει επιλογή απευθείας να ανεβάσουμε το κείμενό μας στο Google Drive ή να το κατεβάσουμε ως ένα αρχείο .txt ή να το κάνουμε ένα αρχείο .doc και ακριβώς από κάτω μας έχει την επιλογή να σώσουμε το κείμενό μας πατώντας Ctrl+S ή πατώντας αυτό το κουμπί έτσι. Πολύ ωραία. Ακριβώς από κάτω έχουμε το εικονίδιο του εκτυπωτή. Πώς γνωστόν, πατώντας αν ο υπολογιστής μας είναι συνδεμένος σε κάποιον εκτυπωτή, εκτυπώνει. Και πιο κάτω μπορούμε να δούμε ότι μπορούμε να μεγενθύνουμε και να μικρύνουμε το κείμενό μας. Επίσης, με το εικονίδιο του ηχείου, του μεγάφωνου, ουσιαστικά, πατώντας η εφαρμογή μας λέει δυνατά ότι έχουμε γράψει από την αρχή. Και επίσης αυτό το εικονίδιο ακριβώς δίπλα στο μεγάφωνο, πατώντας κάνει copy όλο το κείμενό μας με ένα κουμπί. Αυτό ήταν το Speech Notes. Για περισσότερα πράγματα μπορείτε να πάτε στην premium έκδοση. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας.